Κάτι που μας έχει βάλει ο Νάσης να χωθούμε, ο μαλάκα, σε μια τρύπα. Δεν πάω με τσάκο. Πήγαινε, μη φοβάσαι, Αντώνη. Είναι μαυρίλα μέσα, δεν παίρνω. Δεν πειράζει, έλα. Είναι μαυρίλα. Έλα, πήγαινε. Θα πω εγώ μπροστά. Έλα, πήγα, θα πω εγώ μπροστά. Τι στρούγκα είναι αυτή, ρε μαλάκα, εδώ πέρα. Είναι πολύ μαυρίλα. Έλα, ρε Βασίλη. Ρε Βασίλη. Πω, μαλάκα, τι στρούγκα, μας δεν βλέπεις τίποτα. Πού μας είμαστε. Στην τρύπα στα κολοδάχτυλα. Πω, μαλάκα, είναι πολύ χάλια. Βασίλη, δεν μπαίνω. Έλα, δεν προχωράω. Εγώ δεν μπαίνω. Φιλαράκι, θα τα πούμε πίσω. Αντώνη, κάτι τρύπα, να την τρύπα. Έλα, φέρνει το φως μπροστά. Έλα, φέρνει το φως. Έλα, φέρνει το φως. Έλα εδώ. Έλα εδώ, μαλάκα, μου πας, έλα εδώ. Έλα, κρατώ το χέρι. Ρε Γιωργάκη. Πού είναι το φως, ρε. Έλα, ρε. Το βλέπεις, ρε μαλάκα, να, φως μας. Πού είναι το. Να, το βλέπεις. Έλα, δεν υπάρχει περίπτωση. Να σου πω. Έλα, πολλά, δεν υπάρχει περίπτωση. Αντώνη, έλα εδώ, έλα, θα τραβήξω αυτό να κάνεις όσο με κορέα. Έλα, το γράμμα, ρε. Έλα εδώ, το